Hey, έχω κάτι να σου πω. Άκουσέ με, ναι. Άκουσέ με και έχω κάτι να σου πω. Ναι, ναι. Κάτσε κι ακούσέ με και έχω κάτι να σου πω. Δεν ήρθα πίστεψέ με να σου κάνω το σοφό. Άλλος ένας με την τρέλα του σε αυτή την κοινωνία. Που εδώ δεν μείναν δάση, μείναν τα άγρια θηρία. Όχι δεν τα βλέπεις, δεν σου στείλουνε καρτέρι. Τα ταΐζεις σκύπουλα δαγκώνουνε το χέρι. Είναι από αυτά που αν σε πάρουνε χαμπάρι, σε πατάνε στο λαιμό, σε πατάνε και στο κεφάλι. Άνθρωποι γεμάτοι με ισχύ και περιουσίες. Δεν τις φτιάξαν γιατί δουλεύαν τις αργίες. Άνθρωποι που πατάνε επιπτωμάτων και έχουν τη συμπάθεια όλων των κομμάτων. Τα λάνια απ' την άλλη αράζουν κάπου στην πλατεία. Ψάχνουν να γλιτώσουν από αυτή τη δυσοδεία. Ξέρουν τι να κάνουν, το έχει γράψει ιστορία. Η εφορία κλέβει εσένα ή εσύ την εφορία. Άλλος αποδείξεις κι άλλος κλέβει πια το ζύγι. Στο τέλος θέλουν και τους δύο κάτι να τους μείνει. Λεφτά. Δεν πήγε τίμιος μπροστά ούτε ένα μέτρο. Δούλεψε με άφραγκος, θα πας στον Άγιο Πέτρο. Μόνο όλοι όσοι κρύβουν πρέζα στο αμπάρι. Αυτή και η εκκλησία έχει χρήμα στο παγκάρι. Οι άλλοι απλώς κουβαλάνε το σταυρό τους. Στο όρος Γολγοθά ψάχνουν το λυτρωμό τους. Όχι δεν είδα Λάζαρο, δεν είδα την Ανάσταση. Πάρε στα χέρια τη δικιά σου την κατάσταση. Ναι μην περιμένεις το Θεό δεν θα σε σώσει. Βάζει βενζίνη στις Μερσεντές που έχεις πληρώσει. Κυβερνήσεις και εκκλησία όλο λόγια. Τα σπάσε ο Ιησούς στο ναό του Σολομώντα. Γίναμε εμπορεύματα και εμείς χειροκροτάμε. Κι αν πεθάνουμε στα μούτρα μας γελάνε. 100 ευρώ ο γάμος και 50 η κηδεία. Η πίστη έγινε δουλειά και ο πιστός θυσία. Και ο πιστός θυσία. Όμορφα είναι τα ψέματα, πικρή είναι η αλήθεια. Βολευτήκαν, φοβηθήκαν και έτσι μείνανε στα ίδια. Θέλουν όλοι ο κόσμος με έναν τρόπο να αλλάξει. Χωρίς όμως κανείς να φωνάξει, να ουριάξει, να διδάξει, να πατάξει. Ο καναπές έχει βουλιάξει. Περιμένοντας τη θέση εκεί τις εκλογές. Ό,τι έχει στόχεις γιατί χάθηκαν ζωές. Στα αυτιά μου έχουν ακόμα των θανόντων οι φωνές. Στα αυτιά μου έχουν ακόμα. Στα αυτιά μου έχουν ακόμα των θανόντων οι φωνές. Σου λέω δεν ξέρω τι φωνάζω, νιώθω μόνος. Στα μάτια μου λες και τρελάθηκε ο κόσμος. Όταν καταλάβεις πως το σύστημα δεν αλλάζει, ξεκινάει η μάχη αυτό να μη σ' αλλάξει. Μη σε κάνει και εσένα άλλον έναν απ' τη μάζα. Ταχθείς υπέρ του Ισραήλ και όχι με τη Γάζα. Γιατί να μην με νοιάζουνε μόνο τα like. Και αν το κομμάτι είναι καλό για να πουλάει. Υπάρχουνε κι αυτοί που ζουνε σε οφθαλμαπάτες. Στο θέατρο του παραλόγου κάνουνε τους ακροβάτες. Δεν κυνηγάνε ούτε χρήματα ούτε λεφτά. Θέλουν τα παιδιά τους να μεγαλώσουν με χαρά. Δεν ξέρουν αν θα τους αφήσουν λίγα ή πολλά. Θέλουν να μπορούν να κρίνουν όμως και αυτά. Όχι δεν εκδίδουν τη ζωή τους στην οθόνη. Κανενός συστήματος δεν κάνουνε την πόρνη. Φούμπου, Instagram, Twitter και όλα τ' άλλα. Κατήντησες να ζεις πίσω από τη γυάλα. Δεν αρέσουνε αυτά που λέω δεν πουλάω. Τα πιστεύω μου όμως πιστά τα ακολουθάω. Σου λέω δεν ξέρω τι φωνάζω, νιώθω μόνος. Μέσα σε ένα μάτριξ εγκλωβίστηκε ο κόσμος. Δεν ξέρω τι φωνάζω, όχι δεν ξέρω. Νιώθω άσκοπα στις σκέψεις μου ότι υποφέρω. Δεν ξέρω τι φωνάζω, τι άλλο πια με περιμένει. Ζούμε σε μια κοινωνία που οι δοσύλλογοι ρεβγαίνουν κερδισμένοι. Somewhere I read of the freedom of speech. De monopolios norteamericanos. It is the United States of America killed a lot of innocent people.